Λοιπόν, καλημέρα σας. Καταρχάς, θα ευχαριστήσω την δεξαμενή σκέψη στον κ. Για την πρόσκληση να συμμετέχουμε σε αυτήν την εκδήλωση. Ουσιαστικά, ο βασικός στόχος του προγράμματος το οποίο εφαρμόζει η Τρόικα στην Κύπρο, ο οποίος είναι για πρώτη φορά που εφαρμόζεται, ήταν η άμεση συρρήκνωση του τραπεζικού τομέα και η συμμετοχή για πρώτη φορά των καταθετών στην ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Αυτό γίνεται για πρώτη φορά. Και είναι σημαντικό το γεγονός ότι γίνεται σε συστημικές τράπεζες. Ενώ είχαμε παραδείγματα όπως στην Ελλάδα, η Proton Bank, όπου ήταν μια μη συστημική τράπεζα, όπου κατάφεραν να διασώσουν τους καταθέτες. Η άμεση συρρήκνωση του τραπεζικού τομέα ουσιαστικά φέρνει την Κύπρο αντιμέτωπη με πρωτόγνωρα διλήμματα, εφόσον αυτή τη στιγμή υπάρχει σοβαρό έλλειμμα ρευστότητας από την αγορά. Υπάρχει σημαντική συρρήκνωση της κατανάλωσης, εφόσον πέραν των 9 δισεκατομμυρίων καταθέσεων έχουν απομειωθεί και μειώνεται σημαντικά η δυνατότητα των κυπριακών τραπεζών να παρέχουν δάνεια, ούτως ώστε να διοχετευτούν στην αγορά για θέματα ανάπτυξης. Διότι στην Κύπρο σημαντική χρηματοδότηση των δανείων γίνεται μέσω των καταθέσεων. Άρα, όταν μειωθεί η καταθετική βάση, γίνεται κατανοητό ότι μειώνονται και τα ποσά που μπορούν να διοχετευτούν ως δάνεια. Από εκεί και πέρα, μέσω της ύφεσης και της συρρήκνωσης, της κατανάλωσης, υπάρχει το πρόβλημα βιωσιμότητας των μικρομεσαίων και άλλων επιχειρήσεων. Τα ποσοστά ύφεσης, τα οποία φαίνεται να υπολογίζει η Τρόικα το 8,7 του 2013 και το 3,9 του 2014, ίσως να είναι πολύ αισιόδοξα, με αποτέλεσμα να χρειαστεί να υπάρχει μια σωστή διαχείριση της κατάστασης όπως προκύπτει μετά την απόφαση του Eurogroup και τη συμφωνία με την Τρόικα. Ένα επιπλέον πρόβλημα το οποίο βλέπουμε να παρουσιάζεται όχι μόνο στην Κύπρο αλλά και με τους ξένους επενδυτές και τα άτομα που ασχολούνται με διεθνείς χρηματοοικονομικές υπηρεσίες είναι το θέμα των περιοριστικών μέτρων. Εφόσον πλέον κανένας δεν μπορεί να διεξάγει την επιχειρηματική του δραστηριότητα με τον ίδιο τρόπο τον οποίο έκανε και πριν. Τώρα, όσον αφορά τους βασικούς στόχους, τους οποίους πρέπει να θέσουμε για την επόμενη μέρα. Δυστυχώς δεν είχαμε εναλλακτική πρόταση. Άρα, αναγκαστικά, για να αποφύγουμε τη στάση πληρωμών και την άτακτη χρεοκοπία του κράτους, έπρεπε να μπούμε σε μνημόνιο. Αυτή τη στιγμή, πρωταρχικός στόχος είναι η ομαλοποίηση της κατάστασης και η διαχείριση, όπως προκύπτει μετά τη συμφωνία του Eurogroup, ούτως ώστε να καταφέρουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα να υπάρχει ομαλοποίηση του τραπεζικού συστήματος, σταθεροποίηση της οικονομίας και να εγγυηθεί επαρκής ρευστότητα για τα τραπεζικά ιδρύματα, ώστε να μπορέσουμε σύντομα να αφαιρέσουμε τα περιοριστικά μέτρα. Από εκεί και πέρα γίνεται κατανοητό ότι θα υπάρξει μια σημαντική περίοδος, μια μεγάλη περίοδος ύφεσης, άρα είναι πολύ σημαντικό να υπάρξουν μέτρα τα οποία θα απορροφήσουν τις αρνητικές συνέπειες των αποφάσεων του Eurogroup, ούτως ώστε να υπάρχει επανεκκίνηση της οικονομίας και να αποφύγουμε φαινόμενα τύπου Ελλάδας όπου κάθε τρίμηνο έρχονται νέα μέτρα. Από εκεί και πέρα, σημαντικό ρόλο στην οικονομία της αγοράς παίζει η ψυχολογία. Γι' αυτό θα πρέπει να έχουμε και μέτρα τα οποία αφορούν την κοινωνική προστασία, όπως η επέκταση των δανείων, η μείωση των επιτοκίων και επίσης η επιμήκυνση της περίοδου αποπληρωμής. Τελευταίος στόχος θα είναι να υπάρξει ένας ολοκληρωμένος σχεδιασμός. Ένας επανασχεδιασμός της οικονομίας, ούτως ώστε εάν γίνει δυνατή η γρηγορότερη αποπληρωμή του δανείου ή τουλάχιστον να βγούμε γρηγορότερα στις αγορές όπως έχει συμβεί με την Ιρλανδία, να αποφύγουμε σε πρώτο στάδιο τα νέα μέτρα και σε δεύτερο στάδιο, εάν γίνει κατορθωτό, να αποφύγουμε το μνημόνιο, την απεμπλοκή από το μνημόνιο το συντομότερο δυνατό. Τώρα, όσον αφορά τον τραπεζικό τομέα, υπάρχουν τρία σημεία τα οποία θα πρέπει να ληφθούν υπόψη. Το πρώτο είναι ότι επήγεται να έχουμε εξάλληψη των περιοριστικών μέτρων, το συντομότερο δυνατόν, αποδέσμευση τουλάχιστον του 40% των καταθέσεων της Τράπεζας Κύπρου, διότι αυτή τη στιγμή η αγορά αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα ρευστότητας. Είναι επίγον να διοριστεί ένα διοικητικό συμβούλιο στην Τράπεζα Κύπρου, ώστε να αρχίσει και η Τράπεζα Κύπρου να ομαλοποιείται η κατάσταση. Γίνεται κατανοητό ότι στη συγκεκριμένη τράπεζα θα υπάρχουν κάποια περιοριστικά μέτρα μέχρι να υπάρχει εξομάλυνση. Από εκεί και πέρα, στο μνημόνιο φαίνεται να υπάρχει πρόνοια ότι τα κυπριακά ομόλογα πλέον χρησιμοποιούνται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για άντληση ρευστότητας. Είναι μια παρέκκληση, η οποία την είχαμε δει στην Πορτογαλία και στην Ελλάδα. Άρα,
από εκεί μπορεί να αντληθεί οποιαδήποτε ρευστότητα για όσον αφορά την ανάπτυξη. Και επίσης θα πρέπει να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία εξυγίανσης, να ξέρουμε ακριβώς τι είναι τα ποσοστά απομείωσης των καταθέσεων, ώστε να επανέλθει η ομαλότητα στην Κύπρο. Βλέποντας τις χρηματοδοτικές ανάγκες και πώς προκύπτουν, βλέπουμε ότι συνολικά το πακέτο θα είναι γύρω στα 23 δισεκατομμύρια. Τα 10,6 θα έρθουν από τα κεφαλαιοποίηση των τραπεζών, δηλαδή πέραν των 9 δισεκατομμυρίων καταθέσεων πλέον φεύγουν από την αγορά. Επίσης, θα υπάρχει παραχώρηση 10 δισεκατομμυρίων για ανακεφαλαιοποίηση του υπόλοιπου τραπεζικού συστήματος. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι έχουν δώσει μια λύση, η οποία ουσιαστικά κάνει πιο έντονη την ύφεση και αντί να δώσουν κάποια αντισταθμιστικά μέτρα, έρχονται και λένε ότι, ξέρετε, πήραμε αυτήν την απόφαση, υπάρχει μεγάλη ύφεση, άρα θα υπάρχουν μεγαλύτερες επισφάλειες, άρα χρειάζεστε παραπάνω κεφάλαια όσον αφορά τις τράπεζες. Γι' αυτό είναι σημαντικό να απορροφηθούν οι αρνητικές συνέπειες της απόφασης που είχαμε από το Eurogroup. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια πρόνοια για 600 εκατομμύρια από τα μέτρα του μνημονίου και τονίζεται ότι αυτά θα προέλθουν από την αύξηση του εταιρικού φόρου, από την αύξηση του φόρου της άμυνας. Η πρόβλεψη είναι ότι αυτά τα ποσά πολύ πιθανόν να μην καταφέρουμε να τα επιτύχουμε λόγω του ότι οι κερδοφόρες επιχειρήσεις θα είναι ελάχιστες, ενώ όσον αφορά τις καταθετικές βάσεις των τραπεζών είναι μειωμένες, άρα οι τόκοι που θα υπάρξει, οι τόκοι εισπρακτέοι που θα υπάρχουν, καθώς και ο φόρος χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων θα είναι μειωμένος. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά τις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες, διαφωνούμε με την κυρία Μέρκελ, η οποία τονίζει ότι το χρηματοοικονομικό μοντέλο της Κύπρου έχει πλέον χαθεί. Η Κύπρος διατηρεί ένα ανταγωνιστικό φορολογικό περιβάλλον. Διατηρούμε το καθεστώς της ηθήνας εταιρείας, το οποίο είναι ένα από τα καλύτερα στην Ευρώπη. Από εκεί και πέρα, γίνεται κατανοητό ότι πρέπει να υπάρξει προώθηση συγκεκριμένων μέτρων όσον αφορά το τμήμα ανεφόρου εταιριών, η απλή μηχανογράφηση εξυγχρονισμών, να δοθούν συγκεκριμένα κίνητρα και να εξυγχρονιστεί η φορολογική νομοθεσία, να υπάρξει μια φορολογική μεταρρύθμιση, ο εμπλουτισμός των χρηματοοικονομικών προϊόντων. Έχουμε παράδειγμα τα λεγόμενα binary options, τα οποία πλέον παραχωρείται άδεια από την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς στην Κύπρο, άρα θα μπορούμε να διευρύνουμε τα χρηματοοικονομικά προϊόντα τα οποία προσφέρουμε στην Κύπρο. Από εκεί και πέρα, θεωρούμε ότι θα πρέπει να γίνει προσπάθεια για προσέλκυση διασυνοριακών ταμείων προνοίας. Υπάρχουν 3 με 4 τρισεκατομμύρια κεφάλαια στην Ευρώπη. Σημαντικό ρόλο έχουν να παίξουν οι οργανισμοί συλλογικών επενδύσεων, τα λεγόμενα ISIS και USITS. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει να θεσπιστούν συγκεκριμένες νομοθεσίες, ούτως ώστε να προσελκύσουμε ξένους επενδυτές που ασχολούνται με τους οργανισμούς συλλογικών επενδύσεων. Τώρα, όσον αφορά τα μέτρα τα οποία θα μπορούσαν να ληφθούν για να μπορέσει να επανεκκινηθεί η οικονομία και να υπάρχει μια απορρόφηση των αρνητικών συνεπειών και μείωση της ύφεσης που έχουμε αυτή τη στιγμή και που παρουσιάζεται. Λοιπόν, το πρώτο είναι θα πρέπει να γίνει μείωση της γραφειοκρατίας και ενοποίηση των υπηρεσιών, ούτως ώστε να μην υπάρχει αυτή η πολυνομία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο κράτος. Διότι για να έρθει κάποιος επενδυτής να επενδύσει στην Κύπρο, αυτή τη στιγμή πρέπει να περάσει από πάρα πολλά τμήματα, ενώ θα πρέπει να υπάρχει ένας κεντρικός φορέας, ούτως ώστε θα μπορεί να δίνει γρήγορες απαντήσεις, να ανταποκρίνεται γρήγορα προς τους επενδυτές. Από εκεί και πέρα, θα πρέπει να γίνει μια προσπάθεια προσέλκυση ξένων επενδύσεων. Διότι αυτή τη στιγμή, με το τραπεζικό σύστημα στην κατάσταση που βρίσκεται, την αδυναμία παροχής χρηματοοικονομικών διευκολύνσεων, η μόνη πρόσβαση σε ρευστότητα είναι από ξένες επενδύσεις. Άρα θα πρέπει να γίνει μια προσπάθεια ώστε να αξιολογούνται προτάσεις οι οποίες είναι σοβαρές, γρήγορα, να δίνονται τα σωστά κίνητρα προς τους ξένους, για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε ξένες επενδύσεις. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να δοθούν κίνητρα όσον αφορά τον επαναπατρισμό κεφαλαίων, αυτοί που αποδεδειγμένα τέλος του προηγούμενου χρόνου είχαν τα χρήματα στο εξωτερικό και θέλουν να έρθουν στην Κύπρο να δοθούν συγκεκριμένα κίνητρα. Υπάρχουν συγκεκριμένα κίνητρα που μπορούν να δοθούν σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις, σε νέους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να δραστηριοποιηθούν. Θα πρέπει να δοθεί κάποια διευκόλυνση στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν χάσει τα χρήματα τους από τις καταθέσεις. Γι' αυτό προτείνεται μια πίστοση φόρου εισοδήματος για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, ούτως ώστε άτομα ή επιχειρηματίες οι οποίοι επιλέγουν να παραμείνουν στην Κύπρο
να τους δίνεται δυνατότητα αυτή τη ζημιά, τουλάχιστον στο βαθμό που γίνεται, να αφαιρείται για φορολογικούς σκοπούς, τόσο για φυσικά αλλά και νομικά πρόσωπα. Επίσης, υπάρχουν προτάσεις που αφορούν τις νέες εταιρείες για φοροαπαλλαγές, εάν δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας. Η φοροαπαλλαγή αυτή θα αφορά κυρίως το εταιρικό φόρο αλλά και το φόρο άμυνας. Όμως, σε περίπτωση που ληφθούν μερίσματα, τότε το συγκεκριμένο ποσό θα φορολογείται κανονικά. Επίσης, υπάρχουν μέτρα όπως το λεγόμενο tax holiday, το οποίο έχει εφαρμοστεί σε άλλες χώρες, το οποίο εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με καινοτομία, με έρευνα, να τους δίνεται μια συγκεκριμένη περίοδος όπου δεν θα υπάρχει οποιαδήποτε φορολογική επιβάρυνση στην Κύπρο. Μετά υπάρχει, θα πρέπει να γίνει προσπάθεια για απορρόφηση ευρωπαϊκών κονδυλίων. Εδώ θα πρέπει να σταθούμε, διότι θα πρέπει πρώτα εμείς οι ίδιοι να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε προτάσεις και να παρουσιάσουμε σωστές και σοβαρές προτάσεις προς την Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπορέσουμε να απορροφήσουμε τα συγκεκριμένα κονδύλια. Από εκεί και πέρα υπάρχουν μέτρα που αφορούν την προσέλκυση επιχειρηματιών. Παραδείγματος χάρη στη Μάλτα έχουμε το λεγόμενο High Net Worth Individuals, όπου δίνονται συγκεκριμένα κίνητρα για επιχειρηματίες να εγκατασταθούν στην Μάλτα, άρα παρόμοιο κίνητρο μπορεί να δοθεί και στην Κύπρο. Υπάρχει ο τουρισμός, ο οποίος πριν φυσικά την απόφαση του Union Group υπήρχε μεγάλη αισιοδοξία για το πώς θα κινηθεί, θα μπορούν να δοθούν συγκεκριμένα κίνητρα όπως επέκταση της τουριστικής περίοδου. Υπάρχει ο ατρικός τουρισμός, υπάρχει ο αθλητικός τουρισμός όσον αφορά θέματα εκπαίδευσης. Υπάρχουν προοπτικές όσον αφορά την εμπορική ναυτιλία με την προώθηση ουσιαστικά του φορολογικού συστήματος, το οποίο είναι το μόνο εγκεκριμένο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν μέτρα τα οποία θα μπορούν να ληφθούν όσον αφορά το φυσικό αέριο και υπάρχουν σημαντικό ενδιαφέρον όχι μόνο για την εξόρυξη του φυσικού αερίου, αλλά υπάρχει ενδιαφέρον από διάφορες επιχειρήσεις οι οποίες ασχολούνται με υπηρεσίες παράπλευρες προς το φυσικό αέριο. Για παράδειγμα, θα μπορούσαμε να προσελκύσουμε εταιρείες οι οποίες θα ήθελαν να παρέχουν υπηρεσίες όχι μόνο για τις εταιρείες που ασχολούνται με τα κοιτάσματα της Κύπρου, αλλά και τα κοιτάσματα του Ισραήλ. Φυσικά όλα αυτά θα γίνουν μετά τη βιωτική κοιότρηση, όπου η Κύπρος θα έχει ένα διαπραγματευτικό χαρτί, διότι θα υπάρχει και εγώ με πιστοποίηση. Και από εκεί και πέρα υπάρχει η γεωργία και η κτηνοτροφία, η οποία δίνει σημαντικές προοπτικές για την Κύπρο, εάν υπάρχει σοβαρός σχεδιασμός. Και θα πρέπει ουσιαστικά να υπάρχουν συμπτύξεις των γεωργικών μονάδων, διότι στην Κύπρο το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι έχουμε μικρές μονάδες, οι οποίες δεν μπορούν να παράξουν ανταγωνιστικά προϊόντα. Άρα με τη σύμπτυξη αυτών των παραγωγικών μονάδων θα γίνει ο εξυγχρονισμός της καλλιέργειας, η προώθηση οικονομικά βιώσιμων προϊόντων με σκοπό την εξαγωγή και η μείωση του κόστους παραγωγής. Το ίδιο μοντέλο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην περίπτωση σύμπτυξης άλλων επιχειρήσεων, ώστε να υπάρχει συνέργειες και εξυγχρονισμός των παραγωγικών διαδικασιών και ουσιαστικά μια συνολική αναδόμηση της γεωργίας και κτηνοτροφίας. Τώρα, όσον αφορά το μνημόνιο, παρόλο το ότι υπάρχουν σημαντικά προβλήματα και θα υπάρχει ύφεση, είναι σημαντικό να υπάρχει ομαλοποίηση και σταθεροποίηση της κατάστασης. Θα πρέπει ουσιαστικά η κυπριακή οικονομία να σταθεί στα πόδια της και επιτέλους να υπάρξει ένας σωστός στρατηγικός σχεδιασμός. Πρώτα, να διαχειριστούμε την κατάσταση όπως υπάρχει αυτή τη στιγμή και μετά να βρούμε τις εναλλακτικές θέσεις και προτάσεις. Τώρα, όσον αφορά για την έξοδο από την Ευρωζώνη, είναι καλά να μελετούμε εναλλακτικές προτάσεις και σχέδια Α, Β και Γ. Αυτό είναι τη στιγμή, αυτό που παρατηρούμε με τους επενδυτές με τους οποίους συναλλασσόμαστε, είναι ότι αυτήν την περίοδο η οποιαδήποτε απόφαση για έξω από την Ευρωζώνη ουσιαστικά δημιουργεί έναν επιπρόσθετη ανησυχία προς τους επενδυτές. Γι' αυτό αυτό που πιστεύουμε είναι ότι θα πρέπει να μελετηθεί το ενδεχόμενο, όμως αυτή τη στιγμή κύρια προτεραιότητά μας θα πρέπει να είναι η ομαλοποίηση της κατάστασης και η εξέταση όλων των εναλλακτικών προτάσεων όταν και εφόσον υπάρχει σταθεροποίηση της κατάστασης. Ευχαριστώ πολύ.